Είναι φίλος μου. Θα πάρουνε πιο φθηνά. Για το φιλαράκι του Αντώνη. Εντάξει. Θα σου πω, θα πας στο τάδι μαγαζί. Αν μπορεί να πάμε και μαζί. Πάμε και μαζί. Αν δεν πιείς πάλι όλο τον τέρναβο. Εγώ φιλαράκι να πιω, είμαι και γαμώ τα παιδιά να είμαι, έτσι. Λοιπόν, μπορεί να είμαι πιωμένος, αλλά εντάξει, πια πηδέσαι στο μπουκάλι. Ποιος στα αρχίδια σου, πηδέσαι στο ένα μπουκάλι που πήρα και τι έγινε. Άκου, άκου. Ποιος παίρνει? Γιώργο! Γιώργο, μη με κινείς ανέβρα, μη με χτυπάς τον εγκέφαλο. Ο Σίμος δεν θα ξαναπεράσει από εδώ, θα ξαναπεράσω από αυτή τη γη, την πουτάνα, δεν με ξαναβλέψεις. Άκου, άκου. Σήκωσε το. Να πάω να γαμηθούν. Και γαμηθείτε, 11 κλήσεις, και γαμίστη, μη νοιάζει με. Εσύ έχεις ζόρι, εγώ έχω ζόρι. Τόσο που έχει 11. Πάρε ένα καφέ. Γιατί δεν τα λες όλα μαζί μωρέ. Κοίτα λες ένα-ένα Γιώργο. Γιώργο. Πάρε καφέ. Καλά σου παρά, μιλάς και κάνεις συγκρίσεις από σκουλί. Αυτό πώς το είναι, πουλί. Καλά θα είμαι τόσο βλέπω, ρε, ρε χαλβά. Πώς θα σου πω. Πες όπως θες, πες όπως θες. Θα ήμουν εδώ. Το φίλο σου πες όπως θες, θα σηκώνει. Εντάξει θα σηκώνεις γιατί είσαι κουρκού τώρα. Σκατά να φάσει με γόνι Δεν μιλάω από εδώ και πέρα ρε μασάρα. Ξέρεις πόσους λογαριασμούς κάνω εδώ μέσα βρε μπατιώνα, βλάκα. Εγώ είμαι κουρκούτι. Το φίλο σου λες κουρκούτι μη σου κάνεις. Τι του σε βγάζει. Θα σε κάνω και μισθό. Γαμώ την Παναγιά σου αλήθεια. Η αλήθεια. Σε παίρνει βίντεο. 4 λαμπάδες σάστες. Και γαμίσου που θες και λαμπάδες μαλάκα. Άκου είπε εμένα. Έχω αγκώνα ρε μαλάκα. Ρε εγώ σε ρωτάω. Θα δεις το βράδυ στο Παντιώτη. Θα πάμε ρε μαλάκα, τώρα μαζί θα πάμε. Και ο Παντιώτη γάμισε ψηλά καπέλα. Περπατήσουμε μαζί ρε, τα ξεσκείς μόνο. Πού θα βάλω. Τζοάννα. Ψάλεις Πόσο κόκκι. καφέδες Άντε πάρε πάσινη θες και κόκκινη βλάκα. Συχτήρ. Όχι για τα γκόνια ρε μασχάρα με το μασχάρα. Για πες το τηλέφωνο σου ξανά. Για το φίλο μου τον Γιώργο. Πώς είσαι Γιώργο. 4. 69, 76, 153, 111. Σαββίδη σημείων, δεν υπάρχει άλλος εδώ στο χωριό. Μόνο εγώ είμαι. Και γάμω τα παιδεία. Γιώργο, 2 κασάρια καφέ θες? Και να γελάσω ρε. Έπρεπε να ήμουν εγώ γιατρός να σε κάνω γύριση. Σε γαμίσει τον Χριστό. Σε βγάλω ρε πούστη τη σκοταριά έξω και σου πω τι θες ρε πούστη. Και εσύ να χτυπάω αυτά. Φέγα κύριε μασχάρα. Είναι δίνεις τα πρόβατα όλα και σου γαμώ τα φώτα. Εγώ ήμουνα. Ποιος χτυπάει? Εγώ. Εσύ. Ναι. 12 φορές μόνο. Μια φορά να έχεις το νούμερο μου. 12 φορές να, άμα λέω ψέματα κοιτά. Πού είναι το 12 να πάντες κλείσει. Ναι. Και 2 νέα μηνύματα. Από τα 12 ένα ήμουν εγώ. Ένα. Ναι. Το άλλο είναι. Βουλγάρα. Έλα ρε. Τζοβάνα. Έλα ένα μεγάλο. 2 Σε βάλω. ευρώ. Ναι. 2 ευρώ. Γιώργο έπεισε στο καλύτερο μαγαζί. Καλά, το ξέρω όλα. Για να το νιώθω. 70 και 70, 1,40 και 82,10. Πληρώσουμε κιόλας. Ό,τι ζήτησες. Τελειώ. Yes, τελειώ. Έλα. Εδώ ρε μαλακά. Πού ζει. Τον άλλον Εγώ. Ακούς. Γιατί. Απλώς δεν σε ξαναείδα και σε λέω από πού είσαι. Δεν Γερμανία. θέλεις να πεις μη λες ρε κουμπάρι. Ακούς τέλειο. Ο άλλος πιτσιρικάς ήρθε πήρε μπισκότα λέω. Σουκουλάτες. Πότε. Τώρα είναι κανένα τέταρτο. Πήρε σουκουλάτες αυγά ρε. 3 και εγώ έκαναν 7,40 το αυγό. Και του κότου κράτησα ένα. Βέβαια άμα δεν περνώ από εδώ από τον πάγκο. Μου κράτησα ένα μαλάκι. Εντάξει. Φιλαράκι ήταν γύρισε πίσω. Χριστό. Όπως εδώ ο φίλος μου Γιώργος. Σιμώ. Κράτα δω 2 κόλλες και μια. Τώρα. Vorher haben die 1 Euro gekostet. Δεν βρήκε φουάδι. Τον άκουσες να μας έρθεις.
Έλα εδώ. Έλα. Κράτα 2 κόλλες και μια σοκολατίτσα μικρή. Τίποτα, πάρ' τα λεφτά. Όχι, Στα δικά σου. γερμα- Στα δικά σου. Γερμανικά κέρματα είναι, πάρτα. Τι γερμανικά. Γερμανίες είναι αυτά. Γερμανίας είναι. Άμα είναι Γερμανίας θα κρατήσουν φυλάκι. Είναι από την έθνη. Πας και με κάνουν Γερμανό. Μάρκερ. Ποια μάρκερ θα μου φας καμία ανάποδη μαλάκα. Μέρκερ, ηλίθιε. Άντε γάμινο σου ηλίθιε. Άντε να πάμε στην Νιόκ με σένα, το πουλάκα. Γι' αυτό μας γατζώνουν οι Γερμανοί. Πάμε. Πού θα πάτε.